Καλώς ήρθες στο κανάλι μου στο YouTube. Καλημέρα, καλησπέρα. Όποτε και αν σε βρίσκει αυτό το βίντεο, ελπίζω να σε βρίσκει καλά. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι, τότε καλώς ήρθες. Είμαι ο Light Tarot Trader και μαζί λοιπόν πάμε να δούμε διάφορα θέματα τα οποία σε απασχολούν. Αν είσαι καινούριος ή καινούρια στο κανάλι, τότε μπορείς να πατήσεις εγγραφή καθώς και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο εδώ. Αλλά και να με βρεις στο δεύτερο κανάλι μου στο Light Pix Tarot, θα σου βγει εδώ ψηλά μία ειδοποίηση και μπορείς να ακολουθήσεις τον σύνδεσμο για να σε πάει στο δεύτερο κανάλι που είναι με Pick a Card βίντεο, όπου θα διαλέξεις εσύ από τις στίβες που βλέπεις μπροστά σου την απάντηση που σε προσελκύει, την ενέργεια που σε τραβάει περισσότερο. Αν σου αρέσει αυτό το βίντεο μπορείς να αφήσεις ένα like καθώς και ένα σχόλιο για να μοιραστείς μαζί μας την ιστορία σου και την εμπειρία σου. Και αν θέλεις να με βρεις στα υπόλοιπα social media για να βρεις τα βιντεάκια που ανεβαίνουν καθημερινά, είμαι στο Instagram, το TikTok και το Facebook, στο light.tarottrader και light_tarottrader. Όλες οι απαραίτητες πληροφορίες βρίσκονται λοιπόν κάτω στην περιγραφή. Πάμε να δούμε τι έρχεται τις επόμενες 10 ημέρες στη ζωή σου. Όλους λοιπόν τους τομείς, ερωτικά, επαγγελματικά, οικονομικά. Πάμε λοιπόν να τα ψάξουμε όλα ένα-ένα. Ξεκινάω λίγο με εσένα, με τον ακόλουθο των πεντάκτηνων και τις 5 ράβδους. Είσαι λοιπόν ένα άτομο το οποίο είναι πολύ παραγωγικό και μάλιστα έχει τη διάθεση να μάθει. Ή τουλάχιστον μου λες είχα, γιατί όμως. Επειδή ακριβώς δεν έβαλες τα όρια σου στους ανθρώπους που είχες γύρω σου, σε εκμεταλλεύτηκαν όταν ήσουν σε μια ακόμα πιο χαλαρή και πιο αθώα φάση. Είσαι ένας άνθρωπος που όταν πραγματικά χαλαρώνει, τα δίνει όλα. Έχεις αυτό που λέμε μια αξιοπιστία στον χαρακτήρα σου, έχεις ένα διαφορετικό τύπο, κάτι που σε ξεχωρίζει. Αλλά από εκεί και πέρα, επειδή δεν έβαλα λες τα όρια μου και είχα όλη την καλή διάθεση να αποδείξω σε όλους ότι είμαι εδώ, μπορώ να σε βοηθήσω, θέλω να μάθω, αυτό με τη συνέχεια του με τον αυτοκράτορα σε οδήγησε σε καταστάσεις λίγο εκμετάλλευσης, ειδικά λέει από αφεντικά προηγούμενα. Τώρα για κάποιο λόγο μας το λέει αυτό, θα το δούμε και πιο πολύ μετά στο επαγγελματικό και το οικονομικό. Είσαι λοιπόν ένας άνθρωπος που έχει λίγο παγώσει σε κάποια πράγματα, δεν δίνω λες όπως έδινα και βάζω πάνω απ' όλα την λογική μου. Και με τα 10 ξύφη, μια δουλειά την οποία άφησες πίσω σου, που πήρες λέει μεγάλα μεγάλα, όχι εμπόδια, μεγάλα εφόδια. Αλλά όλα τα εμπόδια σε οδήγησαν στο να φύγεις από κάποιες καταστάσεις. Με τα 9 κύπελα ήθελες αυτό το κάτι παραπάνω και το κυνήγησες. Κάτι το οποίο σε έχει αλλάξει και στην ερωτική σου ζωή. Εδώ λοιπόν πάει να συνδεθεί το άνοιγμα, επειδή στο τέλος έχουμε τα κύπελα, την αγάπη, το συναίσθημα, τον έρωτα. Είσαι ένας άνθρωπος που επειδή λες έχει πάρει τα χαστούκια της ζωής από όλους τους υπόλοιπους κλάδους, αυτό το εφάρμοσες και στα ερωτικά σου πάρα πολύ. Και πώς σε βρίσκουμε στο τώρα, έχουμε τη δικαιοσύνη. Είναι αυτό που λέμε ότι θέλω να αποδοθεί η δικαιοσύνη, θέλω αυτό που μου αξίζει και μου αναλογεί. Με το διαβολάκι λες όμως από δίπλα σου η σκέψη πάει προς το κακό. Είναι σαν να μην πιστεύεις ότι στο τέλος θα σου δοθούν αυτά που σου αξίζουν. Έχεις πραγματικά μέσα σου μια μεγαλύτερη αξία, έχεις κάποια πράγματα που τα ψάχνεις, αλλά ώρες-ώρες είναι σαν ο εαυτός σου να σου λέει ίσως και να μην τα πάρεις ποτέ. Είτε αυτό είναι μια καλύτερη ανταμοιβή σε μια δουλειά, είτε είναι αυτό που λέμε να έρθεις στα ερωτικά, αυτό που θες να έρθεις, συνέχεια το μυαλό σου σαν να σου επιτίθεται. Και με τον κρεμασμένο, που είναι και το κεντρικό χαρτί του ανοίγματός σου, έχουμε λοιπόν την απόλυτη παράδοση, έτσι, έχουμε παραδώσει τον εαυτό μας, έχουμε κάνει πάρα πολλές υποχωρήσεις, τα έχεις λοιπόν δώσει όλα σε όλους και τώρα είναι η ώρα να πάρεις πίσω. Αλλά είναι σαν να έχουμε και κάποια μικρή μορφή ενοχών, ότι δηλαδή τώρα που πάω να πάρω τα πράγματα στα χέρια μου, να βάλω τα όρια μου, να πατήσω όσους με πατάνε, νιώθω και κάποιες μικρές ενοχές, είναι σαν να μην μπορείς να το αποβάλεις ώρες-ώρες. Θέλεις να πάρεις αυτό που σου αξίζει, αυτό που είναι το σωστό να έρθει στη ζωή σου. Απλά όταν πας και εσύ με τη σειρά σου να απαιτήσεις, εκεί είναι που συνεχίζεις και λίγο να υποχωρείς. Με τις 8 ράβδους άμεσες εξελίξεις όμως έχουμε εδώ και μία νίκη. Δηλαδή, τα εμπόδια ξεπερνιούνται, θα ξεκινήσεις σιγά σιγά αυτό που λέμε σε άμεσο χρονικό διάστημα να απαιτείς περισσότερα, παρά τις υποχωρήσεις που έχεις κάνει. Και 10 πεντάκτηνα λοιπόν, έρχεται μεγάλη επιτυχία στα επαγγελματικά και τα οικονομικά σου. Οικονομική λέει ασφάλεια και ευημερία για σένα και την οικογένεια. Για κάποιους εδώ είναι χρήματα που έρχονται από μια κληρονομιά, διαφορετικά η σύνταξη. Δηλαδή, για εσένα που περιμένεις να μάθεις άμεσα πώς θα πάνε τα κληρονομικά σου
είτε κάποια θέματα σχετικά με τη δικαιοσύνη, σύντομα λέει έρχεται μια λύση σε όλο αυτό εδώ πέρα, οπότε και θα είσαι πολύ πιο ήρεμος ή ήρεμη. Διαφορετικά και για σένα που έχεις μια δική σου επιχείρηση, έχουμε πάρα πολύ όμορφα νέα. Οπότε, σιγά σιγά, αυτό που χρειάζεται είναι να επιστρέψουμε σε εμάς, έτσι, γιατί επειδή ακριβώς έρχονται επιτυχίες και χρήματα στα χέρια σου, βλέπω ότι πάλι θα ξεκινήσεις τις υποχωρήσεις, ότι ναι, είμαι εδώ για να σε βοηθήσω, πες μου τι χρειάζεσαι, ποιες γνώσεις σου λείπουν να τις αναπληρώσω, πρόσεξε το αυτό το κομμάτι σου, γιατί ξανακατρακυλάς λίγο σε αυτό το μικρό βούρκο που θέλεις να ξεφύγεις. Έχουμε τις 4 ράβδους στο μέλλον, η επιθυμία σου γίνεται πραγματικότητα και με το θάνατο από δίπλα κάνεις μια νέα αρχή λοιπόν εδώ πέρα, αλλάζεις εντελώς παραστάσεις και σε αυτό έχει πάρα πολύ να παίξει κεντρικό ρόλο το ερωτικό κομμάτι. Ειδικά για εσένα που θέλεις να έχεις μια σχέση, εδώ ερχόμαστε μελλοντικά και αναγεννάς από τις τάχτες σου, αλλάζεις λοιπόν πρώτα εσύ και αυτό είναι που σε φέρνει πιο κοντά στο γάμο, την οικογένεια και τη δέσμευση. Οπότε σιγά σιγά, επειδή ακριβώς βρίσκεις τον εαυτό σου, προσελκύεις πιο κοντά σου και μια ιδανική σχέση, μια όμορφη αγάπη. Με τον άσο των ράβδων σιγά σιγά προχωράμε και στο επαγγελματικό. Έρχεται λοιπόν μια ενδιαφέρουσα πρόταση. Για κάποιους εδώ πέρα είναι μια αύξηση ή μια προαγωγή. Σαν να μην σταματάνε οι εξελίξεις. Για σένα βέβαια που δεν έχεις δουλειά γραφείου, δεν είσαι υπάλληλος και έχεις τη δική σου θέση, είναι αυτό που λέμε μια νέα ενδιαφέρουσα ευκαιρία να ανέβουν και οι συνεργασίες σου, να εξελιχθείς και να προχωρήσεις. Με την κρίση όμως αυτό πώς γίνεται, όχι εντελώς ανενόχλητα. Θα έχουμε κάποια προβληματάκια στο επαγγελματικό κομμάτι. Δηλαδή, μια νέα ευκαιρία πάρα πολύ καλή, αλλά με τις τρικλοποδιές της θα πρέπει λίγο να το σκεφτείς προσεκτικά, γιατί είναι σαν να λέμε ότι υπάρχει και μια παγίδα από πίσω. Μη δεχτείς τίποτα χωρίς να έχεις μάθει πρώτα τα ψηλά γράμματα. Εδώ λοιπόν στο παρελθόν έπαιξε μεγάλο ρόλο το μητρικό πρότυπο που είχες, είτε αυτό ήταν ένας μέντορας που είχε αυτό που λέμε την καθοδήγηση στο επαγγελματικό κομμάτι, διαφορετικά η μητέρα, έτσι, στην οικογένεια. Επικοινωνία, μήνυμα στο παρελθόν που εσένα λέει σε εγκλώβησε. Εδώ λοιπόν ποιο είναι το θέμα μας, ότι απ' τη μία είχαμε εσένα που ήθελες να προχωρήσεις, απ' την άλλη είναι σαν να σε κράτησε πίσω πάρα πολύ η οικογένεια. Για κάποιους εδώ είναι ίσως αυτό που λέμε και ένα αφεντικό σε μια δουλειά, έτσι, ότι πάμε να πάρουμε μια καλύτερη θέση. Βλέπεις ένα δώρο εδώ πέρα. Το δώρο αυτό όμως ήταν, λέει, η φυλακή σου και προβλήματα μέχρι και με τον νόμο. Εδώ. Θέματα λοιπόν οικογενειακής φύσης που έρχονται από τη μητέρα και για όλους όσους έχει να κάνει με το επαγγελματικό κομμάτι, γιατί όντως μας βγήκε πάρα πολύ το οικονομικό κομμάτι, είναι σαν να λέμε ότι τα προβλήματα των άλλων έγιναν τα δικά σου προβλήματα. Οπότε το δώρο που σου δόθηκε ήταν ένας εγκλωβισμός. Εδώ, εντός εισαγωγικών, είναι κακό το δώρο. Δηλαδή, εγώ βλέπω ότι στο παρελθόν έτρεξες πάρα πολύ για τη μητέρα σου, ασχολήθηκες, έχεις δώσει και χρήματα, προσπάθησες να βοηθήσεις με διάφορα νομικά προβλήματα, προβλήματα αυτό που λέμε της οικογένειας. Και αυτό σε κράτησε πάρα πολύ πίσω. Δεν έχω πάρει, έχω δώσει δώρα. Ήμουνα συνέχεια στο τρέξιμο και έτρεχα πίσω από τους άλλους. Αλλά αν δεν έχει να κάνει με αυτό, έτσι, για την οικογένεια μιλάμε και για τη δουλειά, ότι ένα γυναικείο πρόσωπο, μια γυναικεία φιγούρα, είναι σαν να σου πήρε μεγάλο κομμάτι του εαυτού σου εδώ πέρα. Στο τώρα πας να κάνεις μια νέα αρχή και έχει να κάνει πάρα πολύ με την οικογένεια. Ξανά μας βγαίνει η οικογένεια εδώ πέρα. Δηλαδή θες να κάνεις μια νέα αρχή, να βάλεις νέες βάσεις. Ένας άνθρωπος λοιπόν που θα σε συμβουλεύσει πάρα πολύ και έχει να κάνει με το οικονομικό κομμάτι. Για κάποιους εδώ είναι είτε ένα αφεντικό είτε ο πατέρας ο ίδιος, έτσι, που θα σου δώσει συμβουλές σχετικά με τα προβλήματα, τα επαγγελματικά και τα οικονομικά που έχεις. Και θα σου αποδείξει ότι το μέλλον είναι πιο λαμπρό μπροστά σου. Από εκεί και πέρα έχουμε δουλειά, πολλή δουλειά στο μέλλον και η τύχη είναι με το μέρος σου, σαν να μην σταματάνε τα πράγματα να σου πηγαίνουν καλά μετά από ένα σημείο. Έχεις πολύ υψηλές προσδοκίες, βέβαια το θέμα είναι τι, ότι επειδή θα πάρεις κάποια πράγματα έτσι ακριβώς όπως τα θέλεις, θα πρέπει να προσέξεις, να μην ανεβάσεις κι άλλο τον πύχη. Ο κόσμος γύρω σου αυτό που λέει είναι ότι όντως θα έχεις σχέση και θα έχεις αγάπη. Είναι αυτό που λέμε ότι έχεις και υποστήριξη από τον κύκλο σου και γενικότερα από ανθρώπους που είναι πολύ κοντά σου. Αλλά πρόσεχε να μην έχεις αυτό που λέμε τον πύχη πολύ ψηλά. Επειδή έχεις τύχη, θα σου πάνε 5 πράγματα πολύ καλύτερα. Πρόσεξε να μην υπερβάλλεις. Εδώ λοιπόν έρχεται ένα πάρα πολύ καλό πρόσωπο σε εσένα. Ο κόσμος αυτό που λένε επιτέλους μια όμορφη αλλαγή στη ζωή σου. Επάνω στο πρόσωπο που θέλει να σε συμβουλεύσει είναι ένα πρόσωπο, λέει, από το σπίτι σου. Βλέπεις, όντως η οικογένεια παίζει πολύ κεντρικό ρόλο σε εσένα. Γενικά, μητέρα, πατέρας,
και αν δεν έχεις αυτό που λέμε αυτή τη στιγμή πολύ καλή σχέση με τους γονείς σου, είναι άνθρωποι που τους νιώθεις σαν γονείς σου, έτσι. Πάνω στην οικογένεια αυτό που βγαίνει, υπάρχει ένα σκάρτο πρόσωπο και κάνει ταξίδι και έρχεται να σε βρει. Πρόσεχε λοιπόν ποιοι άνθρωποι σε πλησιάζουν και για ποιους λόγους. Επάνω σε επαγγελματικές ανησυχίες σου, αυτό που βγάζεις είναι ότι έρχεται ένα μήνυμα που θα σε ταρακουνήσει σχετικά με τη δουλειά, από την δουλειά. Ένα πρόσωπο που θέλει με τον κλέφτη να σε εκμεταλλευτεί πάρα πολύ. Στο μέλλον αυτό που σου βγαίνει είναι ότι θα σε ρίξει πολύ ψυχολογικά και γενικότερα θέματα υγείας. Πρόσεξε το αυτό. Δηλαδή, μην αφήσεις κανέναν να σε πατήσει σε τέτοιο βαθμό. Χρήματα έρχονται σε σένα από το πουθενά, αλλά δεν θα έρθουν αυτό που λέμε με όμορφο τρόπο. Δηλαδή, θα κουραστείς πάρα πολύ, θα σε κουράσουν γενικά στη δουλειά, θα σε εκμεταλλευτούν, για να πάρεις κάποια παραπάνω χρήματα. Ναι, τα χρήματα σου λέει θα σου δοθούν, αλλά και πάλι αυτό δεν πάβει να είναι κάτι πολύ εξαντλητικό, σαν να τα δίνεις όλα ρε παιδί μου, δεν προλαβαίνεις να ηρεμήσεις. Στη νέα αρχή που κάνεις, βλέπεις, ανεβαίνεις πάρα πολύ. Ένα γυναικείο πρόσωπο που θα σε πλησιάσει και μάλιστα έχει να κάνει πάρα πολύ με την ερωτική ζωή σου. Από εκεί και πέρα, να προσέχεις ποιος πάει να ανακατευτεί στα προσωπικά σου. Για τα ερωτικά σου, με το πρόσωπο που είσαστε παγωμένοι, βλέπεις, θα σε πλησιάσει ο ίδιος ο άνθρωπος αυτός και θα έχει να κάνει, λέει, πάρα πολύ με το κομμάτι της δουλειάς. Είναι αυτό που λέμε, είτε είναι στη δουλειά σου, διαφορετικά έρχεται να σε βρει στη δουλειά σου, ο δρόμος εδώ πέρα που γίνεται για μια νέα σχέση, γάμο, αγάπη. Οπότε, ο άνθρωπος που σε ενδιαφέρει κάνει βήματα προς τα εσένα, από εκεί και πέρα, ένα γυναικείο πρόσωπο που προσπαθεί να μπει στη ζωή σου και να σου φέρει αναταραχές. Στο σπίτι σου αυτό που έρχεται είναι δύσκολα τα πραγματάκια εδώ πέρα. Κάποια μεγάλη στεναχώρια έρχεται στο σπίτι σου. Λίγο να προσέξεις, έτσι. Βλέπεις κάποια προβλήματα που φεύγουν, αλλά και πάλι είναι σαν το αποτέλεσμα να μην είναι πάρα πολύ καλό. Εσύ που θα το σκέφτεσαι πάρα πολύ. Και γενικά καυγάδες, μαλώματα, νομικά θέματα. Στο σπίτι σου έρχονται δύσκολες καταστάσεις και έχει να κάνει και με κάποιες κληρονομιές. Οπότε λίγο να προσέξεις τι σου έρχεται, έτσι να έχεις αυτό που λέμε, να ενημερωθείς για κάποια πράγματα, να μην αφήσεις κανέναν να σε εκμεταλλευτεί και χωρίς να έχεις συμβουλευτεί τον οποιοδήποτε, μη κάνεις περιττές κινήσεις. Γιατί θα προσπαθήσουν να σε εκμεταλλευτούν. Για κάποιους εδώ είναι αυτό που λέμε κάποια κληρονομικά θέματα που προκύπτουν. Μπορεί να έχεις χάσει εδώ και καιρό έναν άνθρωπο, βλέπε έναν παππού, μια γιαγιά, έτσι. Και έρχονται λίγο να πατήσουν πάνω σου. Εσύ με μια σωστή ενημέρωση, πίστεψέ με, δεν θα πέσεις θύμα κανενός. Οικονομικά λοιπόν, κληρονομικά προβλήματα πάρα πολύ στο επίκεντρο για αρκετούς, όπως επίσης και θέματα νομικής φύσης. Πρόσεξε. Να έχεις σωστούς ανθρώπους γύρω σου και να πάρεις κάποιες καλές συμβουλές. Γιατί θα προσπαθήσουν να σε εκμεταλλευτούν. Και μέσα σε αυτή την αναμπομπούλα έρχεται και ένα πρόσωπο για να κάνετε αυτό που λέμε μια συνάντηση σχετικά με το ερωτικό κομμάτι, δηλαδή που είμαστε εμείς οι δύο. Τέλος, για κάποιους έρχεται και μια επανασύνδεση εντός εισαγωγικών στα φιλικά τους θέματα. Δηλαδή, με έναν άνθρωπο που ήσασταν πάρα πολύ καλοί φίλοι και έχετε παγώσει, έρχεται πιο κοντά σου μέσα στις επόμενες ημέρες, κάνει δρόμο πέρα από επικοινωνία, για να βρεθείτε και να τα βάλετε όλα κάτω λίγο να μιλήσετε, να ξεκαθαρίσετε λοιπόν κάποια πράγματα. Στα ερωτικά σου, πάμε λίγο να ξεκινήσουμε εδώ πέρα να κάνουμε ένα καθαρά ερωτικό άνοιγμα, γιατί μας βγάζει στα πάντα. Στο παρελθόν λοιπόν με τη βασίλισσα των κυπέλων έχεις δώσει κυριολεκτικά τα πάντα. Δεν σταμάτησες να δίνεις, είτε είναι αυτό για μια βαθιά φιλία, έτσι, για μια πολύ όμορφη αγάπη, για την οικογένεια και η δύναμη. Έχασες λοιπόν τις δυνάμεις σου επειδή έδωσες πάρα πολύ αγάπη στο παρελθόν, στο πρόσωπο αυτό που σκέφτεσαι. Καταλαβες, και με τον ακόλουθο των ξυφών αυτό που ήρθε μετά σαν ανταμοιβή ήταν μόνο άσχημες κουβέντες, κουτσομπολιά, κατηνιέστα το έλεγα εγώ. Έκλεισε λοιπόν ο κύκλος σας άσχημα και πολλά πράγματα υπόθηκαν πίσω από κλειστές πόρτες. Η αρχιέρεια, εδώ μου λες το ξέρω, όχι επειδή το έχω μάθει, επειδή και η διαίσθησή μου το είχε ήδη πει, προτού το ακούσω το ήξερα. Ήξερα ότι αυτός ο άνθρωπος θα πάει να βάλει λόγια για εμένα και γενικότερα θα αντιμετωπίσει τα πράγματα πολύ ανώριμα. Στο τώρα, η 6 ράβδη έρχεται μια μεγάλη νίκη και ο τροχός της τύχης, έρχονται τα πάνω κάτω. Για να δούμε πώς έρχονται. Η δικαιοσύνη θα δικαιωθείς. Ναι, εδώ είναι. Το πρόσωπο λοιπόν που σε αδίκησε στο παρελθόν, μαθαίνεις νέα αυτού του ατόμου ότι σαν να μην πηγαίνει τόσο καλά, σαν αυτό που λέμε γενικά ρε παιδί μου,
να έχει φάει τα μούτρα του αυτό το άτομο, μακριά σου. Εκεί λες, νιώθω την αίσθηση της δικαίωσης και μια πάρα πολύ έντονη χαρά. Αυτό βέβαια θα σε βοηθήσει να μεταμορφωθείς, να αλλάξεις. Δηλαδή, να αποβάλεις την αρνητική ενέργεια που επάνω σου και τη σκέψη. Όλα αυτά φεύγουν, τσακ. Και τι έρχεται, η πιο χαρούμενη σκέψη. Εκείνη λοιπόν που ξεκινάει αυτή η κατάσταση της απελευθέρωσης. Απεγκλωβίζεσαι λοιπόν από ένα άτομο από το παρελθόν, μόλις μαθαίνεις ότι τα πράγματα δεν πάνε τόσο λίγο καλά. Για σένα είναι μια νίκη. Για την άλλη πλευρά όμως είναι ένα τεράστιο παράπονο. Άλλο λοιπόν να νιώσεις δικαίωση και άλλο να το κοκορευτείς. Οπότε πρόσεξέ το να μην πέσεις στην παγίδα του να βγάλεις κακή ενέργεια. Μην γίνεις σαν αυτό που δεν θέλεις να ξέρεις ότι σου είχαν κάνει, ρε παιδί μου, ότι αυτό που σου κάνανε μην το κάνεις. Στο μέλλον έχουμε 8 πεντάκτηνα, έχουμε πάρα πολύ διάθεση για να γνωρίσουμε κάποιο καινούριο πρόσωπο και να αλλάξουμε παραστάσεις. Με το που το πεις αυτό, ξαφνικά έρχεται το πρόσωπο αυτό από το παρελθόν. Παπ, μπροστά σου, φά την μπαστούνι που λένε. Και 6 πεντάκτηνα για να σου κάνει ένα δώρο. Το δώρο είναι ότι ξύπνησα και προσπαθώ λοιπόν να πάρω πίσω την αγάπη σου και να έρθω κοντά σε σένα. Στο τώρα, όσα συμβαίνουν, έτσι, είναι η δικαίωσή σου και αυτό είναι που θα το φέρει πίσω αυτό το άτομο σε εσένα. Ότι ρε παιδί μου, η σωστή επιλογή είσαι εσύ και δεν θέλω να αλλάξω, θέλω να επιστρέψω στα παλιά. Εσύ λες αυτό είναι το δώρο μου, ναι, το πήρα, αλλά ξυπνάς κιόλας. Δεν θα κάτσεις να πεις ναι, το θέλω, κλείνει ένας κύκλος εδώ για εσένα. Και με τα 3 πεντάκτηνα θα σε συγχαρεί πολλοί κόσμος ότι μπράβο σου, καλά κάνεις και το αφήνεις όλο αυτό πίσω σου, δεν σου αξίζει τόση αρνητική ενέργεια. Εδώ λοιπόν μέσα στις επόμενες μέρες είναι σαν να λέμε παίρνεις το αίμα σου πίσω. Και στο μεταξύ σας, εδώ λοιπόν, θεραπεία σχετικά με προβλήματα οικογένειας. Εδώ θα δεις ότι αυτός ο άνθρωπος είναι σαν να αφήνει πίσω του κάποια θέματα, καυγάδες γενικά με την οικογένεια από την άλλη πλευρά και πάρα πολύ σύντομα θα δεις να έρχεται μια αλλαγή σε αυτόν τον άνθρωπο, σύντομες εξελίξεις και έρχεται η απελευθέρωση για εσένα. Σταμάτα επίσης να προσπαθείς να ελέγξεις τα πάντα, ό,τι είναι να γίνει θα γίνει. Δεν χρειάζεται ούτε να επικοινωνήσεις εσύ, ούτε να κινήσεις κάποιες καταστάσεις να αλλάξουν. Μόνος του λοιπόν αυτός ο άνθρωπος έρχεται σε σύγκρουση με οικογένεια, στενούς φίλους, κάτι το οποίο λες το περίμενα. Έτσι αυτός ο άνθρωπος λίγο να βάλει 5 πράγματα στη θέση του, τα έλεγα εγώ. Μια τέτοια τεράστια ανακούφιση, δικαίωση έρχεται προς τα εσένα. Και ξεκινάμε πρώτα απ' όλα τα σημάδια. Θα το βλέπεις μπροστά σου. Έτσι, για κάποιους αυτό είναι διπλή αριθμή. 11-11, 3-3, 12-12, 5-5-5-5. Τι να κάνουμε. Δύσκολο μετά. Πώς να μην πέσεις σε αυτή την παγίδα εδώ πέρα και πώς να μην πεις τα έλεγα και ναι και τι ωραία και πώς να μην γιορτάσεις. Απ' την άλλη έχεις τον Αρχάγγελο Μιχαήλ επάνω σου. Πραγματικά λέει ο ίδιος ο Αρχάγγελος σου στέλνει αυτά τα σημάδια, τα ζήτησες, άρα και θα τα πάρεις. Άρα θαύματα έχουμε. Τι γίνεται βρε παιδιά, τι ωραία ενέργεια είναι αυτή εδώ. Θαύματα λοιπόν συμβαίνουν, έχεις μια θεία καθοδήγηση από ψηλά. Και έχουμε πάρα πολύ καλό συγχρονισμό, λέει θείο συγχρονισμό στα ερωτικά σου βγάζεις εδώ πέρα. Είναι όχι απλά καλά τα πράγματα, θα τρελαθείς από τη χαρά σου και από τις εναλλαγές που έρχονται. Θα πρέπει όμως να ελέγξεις τον εαυτό σου και να μην το αφήσεις όλο αυτό να υπερβεί το φυσιολογικό, έτσι, να μην ξεφύγεις. Άμεσα θα σου δοθεί η αίσθηση της δικαίωσης και θα μάθεις κάποια πράγματα που θα σε ταρακουνήσουν ότι ναι, τα έλεγα και σε ευχαριστώ Θεέ μου. Βέβαια, δεν πρέπει να ευχαριστούμε ποτέ τα θεία για κάτι κακό που συμβαίνει από την άλλη μεριά. Ακόμα και αν ήταν το σωστό να γίνει. Δηλαδή, να μαλώσουν κάποιοι άνθρωποι, να κερδίσεις το δίκιο σου, να σε υπερασπιστούν. Επειδή εδώ πέρα θα υπάρχει αρνητική ενέργεια από την άλλη μεριά, εσύ θέλω να αποστασιοποιηθείς. 3 χαρακτηριστικά τα οποία θα έχεις εσύ επάνω σου, πάμε βασικά στα 4. Ξεκινάμε με τον κρεμασμένο, η αυτοθυσία. Είναι σαν να κάνεις και εσύ κίνηση να μάθεις λίγο τι γίνεται από την άλλη μεριά. Και ο θάνατος, η νέα αρχή, η αναγέννηση. Λίγο και εσύ εδώ πέρα τα σκαλίζεις τα πραγματάκια, αλλά μαθαίνεις κάτι ότι τελείωσε, οπότε κάνεις μια νέα αρχή. Ο ήλιος, το ξεκαθάρισμα, πέφτει φως στα μυστικά και όλα έρχονται στην επιφάνεια με την καλή έννοια και η εγκράτεια, η θεραπεία. Άρα λοιπόν και εσύ τι κάνεις εδώ πέρα. Επειδή θα μάθεις αυτά που θέλεις, έτσι συμβαίνουν όσα περίμενες τόσο καιρό να συμβούν, θα νιώσεις τη δικαίωση, αλλάζουν κάποια πράγματα, αφήνεις πίσω σου το παρελθόν και ξεκινάς να θεραπεύεσαι στο παρόν και το μέλλον. Έρχεται λοιπόν κάθαρση εδώ πέρα για εσένα. Για να δούμε τι σε συμβουλεύει η τράπουλα να κάνεις. Γιατί με την κάθαρση μετά έρχεται το κενό. Δεν ξέρω
προς τα πού να πάω και ποια κατεύθυνση να πάρω. Για να δούμε λοιπόν τι σε συμβουλεύει εδώ πέρα το σύμπαν. Ότι είμαι, λέει, η ενέργεια αγάπης του σύμπαντος. Πάντα να θυμάσαι να γυρνάς στην αγάπη. Όσο μεγάλη κι αν είναι η αίσθηση της χαράς, πρέπει να το κλείσεις εκεί το κεφάλαιο. Πήρες τη δικαίωση, σου άξιζε, ήταν η ώρα και η στιγμή να πάρεις το αίμα σου πίσω, μέχρι εκεί όμως. Πάνω απ' όλα, για να έρθει αγάπη στη ζωή σου, θα πρέπει να διοχετεύεις αγάπη και στο σύμπαν εσύ με τη σειρά σου. Για να δούμε λοιπόν τι άλλο έρχεται σε αυτή την κατάσταση εδώ. Λοιπόν, προσεκτικά. Κάνε προσεκτικές κινήσεις, είναι λεπτό το σκηνή και μπορεί να σπάσει από στιγμή σε στιγμή. Δηλαδή, να μην γυρίσει επάνω σε αυτή η αρνητική ενέργεια. Ήρθε η ώρα να κάνεις λοιπόν να ξεκινήσεις ένα νέο κύκλο, στα ερωτικά σου λοιπόν να κάνεις μια νέα αρχή και ό,τι σε χάλασε, σε πίκρανε, σε δηλητηρίασε να το αφήσεις πίσω σου. Η δικαίωση λοιπόν έρχεται σε άμεσο χρονικό διάστημα, αλλά από εκεί και πέρα θα πρέπει και εσύ να προσπαθήσεις να κρατηθείς. Μην το αφήσεις αυτό να γίνει το α και το ω σου. Πάρα πολύ όμορφα λοιπόν εδώ πέρα τα πράγματα για εσένα. Αλλάζεις εντελώς παραστάσεις και μοιάζεις να παίρνεις τα πράγματα από την αρχή με θεία καθοδήγηση. Είναι, λέει, λες και δεν θα μπορείς να το πιστέψεις ότι συμβαίνουν αυτά που ήθελες τόσο καιρό. Από εκεί και πέρα, για πάμε να δούμε αν έρχεται και τίποτα καινούριο τώρα στη ζωή σου, στα ερωτικά. Για να ρωτήσουμε, για να μάθουμε. Μέχρι τώρα λοιπόν, τι να πω, πάρα πολύ έντονη αυτή η ενέργεια. Λοιπόν, τι αλλάζει στα ερωτικά σου από εδώ και πέρα, αν έρχεται κάτι καινούριο. Ο υπότιτλος των κυπέλων, προσφορά αγάπη, λέει, αγάπη θα δεχθείς. Το διαβολάκι όμως είναι ένα πρόσωπο το οποίο δεν θα ξέρεις αν μπορείς να το βασιστείς ή όχι. Το μυαλό σου θα τρέχει συνέχεια προς το κακό. Βλέπεις εδώ πέρα, έχουμε την ακόλουθο των κυπέλων. Νέο πρόσωπο που θα θέλει να έρχεται πιο κοντά. Για κάποιους εδώ πέρα είναι μια δύσκολη φάση γιατί δεν νιώθεις σιγουριά εσύ μέσα σου για τα ερωτικά. Οπότε έχουμε τον αυτοκράτορα, θα τα σκεφτείς, λέει, όλα πιο ψυχρά και με βάση τη λογική, όχι με βάση το συναίσθημα. Και ο τροχός της τύχης, τα πάνω κάτω κυριολεκτικά. Και επειδή ακριβώς έχουμε το παλιό που σε αναστατώνει με αυτές τις αποκαλύψεις, είναι λογικό και εσύ να μην ξέρεις πώς να κατευθύνεις τον εαυτό σου και την ενέργειά σου. Έρχεται κάτι καινούριο, απλά δεν είσαι σε φάση να το δεχτείς. Θα σε αναστατώσει, θα σε κάνει να ξεφύγεις, θα σε βοηθήσει να ανανεωθείς, αλλά λες μέχρι εκεί. Είναι αυτό που λέμε παίρνω σημασία από έναν άνθρωπο, μηνύματα, αγάπη, γιορτή. Μέχρι όμως εκεί, σαν να μην έχεις ανοίξει την καρδιά σου, η λογική σου λέει κρατήσου λίγο, μην δίνεσαι. Για να δούμε πώς έρχεται το νέο το πρόσωπο, με τι προδιαγραφές. Ήλιος λοιπόν στον υδροχό, να είσαι έτοιμος, έτοιμη για αλλαγές. Εδώ είναι αυτό που λέμε, αυτή είναι η ευκαιρία σου. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία, αλλά εσύ με τη σελήνη στο δίδυμο λες, θα κάνω κάτι, να μείνω, να φύγω έντονη, πώς θα το πω, πολύ αναποφάσιστος μου βγαίνεις, πολύ αναποφάσιστη. Με τη σελήνη στον κρυό, ούτε επίτηδες να σου το έλεγε, πραγματικά, λέει, πίστεψε στον εαυτό σου. Πρέπει να βρεις το κουράγιο να προχωρήσεις. Άσε πίσω τους φόβους σου, άσε πίσω τις ανησυχίες σου, πάμε μπροστά. Πάρε το ρίσκο, να τολμήσεις λοιπόν πρέπει, και με τη σελήνη στον Ταύρο είναι η ώρα να πιστέψεις περισσότερο στον εαυτό σου και πόσο μάλλον να οριμάσουν κάποια πράγματα μέσα σου. Εδώ πέρα λοιπόν είσαι στη φάση που θα αλλάξεις, θα οριμάσει μέσα σου η ιδέα ότι σου αξίζει κάτι παραπάνω, γιατί δεν το πίστευες τόσο καιρό. Σαν να πηγαίνεις κόντρα στο καινούριο, στην ανανέωση, στην αγάπη και τον έρωτα. Εδώ λοιπόν είναι και το πρόβλημα, η πηγή του προβλήματος είναι ότι το προηγούμενο σε έριξε τόσο πολύ που δεν μπορείς να ξεχωρίσεις την ευκαιρία από τον βάλτο στον οποίο βρισκόσουν. Αυτό είναι το πρόβλημα. Θα πρέπει να αναγνωρίσεις το πόσο μεγάλη ευκαιρία είναι στο τώρα, να πεις ρίχνω μαύρη πέτρα πίσω μου και αλλάζω παραστάσεις. Τι θέλει λοιπόν το σύμπαν να πάρεις εσύ ως μήνυμα από όλο αυτό? Ότι ναι, υπάρχουν όρια, να βάλεις και τα όρια σου σίγουρα και να μην ξεπεράσεις τα όρια του εαυτού σου γενικά. Αν κάτι δεν σε κάνει να νιώθεις καλά, μην το κάνεις στην τελική. Εδώ, κάνε ένα διάλειμμα. Γιατί υπάρχει τόση ζωή μπροστά σου. Σταμάτα να τρέχεις τόσο καιρό. Τρέχεις, αγχώνεσαι, ανησυχείς, βάζεις συνέχεια στο μυαλό σου περίεργες και άσχημες σκέψεις, σαν να τελειώνει η ζωή, ρε παιδί μου, άμεσα. Και από εκεί και πέρα δεν είσαι μόνος, να ξέρεις. Οι άνθρωποι που έχουν φύγει, λέει, από σένα, οι πρόγονοι σου, είναι οι προστάτες σου.
Έχεις πάρα πολύ όμορφη ενέργεια και ευλογίες επάνω σου. Οπότε όλο αυτό είναι σαν να στο στέλνει μια ανώτερη ενέργεια για να σε βοηθήσει να ξεβαλτώσεις και να ξεκολλήσεις από το τι πίστευες και τι θεωρούσες ότι θα έχεις μια ζωή. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει ο φόβος εδώ πάνω απ' όλα και αυτή η μικρή δόση εκδίκησης. Αυτό που λέμε απλά θέλω να δικαιωθώ. Αλλά σου βγήκε και λίγο σε αρνητική ενέργεια. Γιατί είναι λογικό, τα συναισθήματα δεν μπορείς να τα φιλτράρεις. Πάρα πολύ ωραία. Από εκεί και πέρα, για πάμε εμείς να δούμε στα επαγγελματικά και τα οικονομικά σου τι σου έρχεται, διότι όπως βλέπεις, εδώ πέρα τα πράγματα τρέχουν. Πριν στο γενικό σου άνοιγμα μου είχες πάρα πολύ καλές κάρτες στο κομμάτι αυτό. Για να δούμε λοιπόν επαγγελματικά και οικονομικά. Τι αλλάζει σε πρώτη φάση, για να δούμε τι αλλαγές έρχονται. Ο μάγος είναι σαν να ξεκινάς τώρα. Δηλαδή, συνειδητοποιείς πόσο ικανή είσαι και πόσο όμορφη μπορεί να είναι η ζωή σου από εδώ και πέρα. Δηλαδή, η ζωή είναι όμορφη. Μαθαίνεις να εκτιμάς τον εαυτό σου και τις δυνατότητές σου. Από εκεί και πέρα ο κόσμος, πάλι ο Αρχάγγελος Μιχαήλ βγαίνει μπροστά σου. Δηλαδή, μία νέα αρχή, θετικές αλλαγές και πραγματικά μία δουλειά, όπως σου λέει και εδώ πέρα, καλώς καμωμένη. Δηλαδή, ξαφνικές αλλαγές προς το καλό. Για κάποιους εδώ πέρα έχουμε και μια μαγική νέα προσφορά, ότι αλλάζεις σελίδα και μάλιστα με τις 4 ράβδους οι ευχές σου γίνονται πραγματικότητα. Αυθονία λοιπόν έρχεται στη ζωή σου και η αίσθηση της γαλήνης και της ικανοποίησης. Για όσους έχουν βάλει στόχο μεγάλο, όπως το να σπουδάσουν σε μια συγκεκριμένη σχολή, το να τα πάνε καλά στις εξετάσεις τους, μην ξεχνάμε εδώ πέρα κανέναν, να πάρεις μια συγκεκριμένη δουλειά, όλα λοιπόν αυτά εδώ πέρα σου λέω ότι έρχονται σε εσένα. Εδώ είναι και το σημάδι που είπαμε πριν, ότι θα έχει σημάδια 11-11, ο αγγελικός αριθμός ο ίδιος σου βγήκε. 9 κύπελα, επιθυμία σου γίνεται πραγματικότητα. Δεν σταματάει αυτό εδώ στα επαγγελματικά και τα οικονομικά. Αυτά που θέλεις, λέει, θα σου γίνουν, θα σου βγούνε. Και τα 8 πεντάκτηνα, όσο πιο πολύ έχεις δουλέψει, τόσο πιο καλά θα ανταμυφθείς. Άρα, μην τα βάζεις κάτω. Για κάποιους είναι αυτό που λέμε ότι θα καταλάβεις ότι κάποιες γνώσεις σου λείπουν. Οπότε, τι χρειάζεται? Μία διάθεση πιο παραγωγική, διαβαστερή εδώ πέρα. Δηλαδή, έχεις μία δουλειά που θέλεις να την κάνεις και να την κάνεις με αγάπη. Μάθε και άλλα πραγματάκια. Θα σου δοθούν κάποια πράγματα που θα συνειδητοποιήσεις ότι δεν τα ξέρεις τόσο καλά. Κάποιες ευκαιρίες και εξέλιξη. Εγώ βλέπω πάρα πολύ έντονη την ενέργεια της παραγωγικότητας, σαν να σε κατακλείζει ένα πνεύμα δημιουργίας, θα σου πω εγώ. 3 στοιχεία τα οποία θα έχει επάνω της αυτή η μεγάλη αλλαγή, για πάμε να τα δούμε εδώ πέρα. Το πρώτο μεγάλο στοιχείο είναι οι πεταλούδες, άρα η μεταμόρφωση. Η πεταλούδα είναι η ένδειξη και το σύμβολο της μεγάλης αλλαγής προς το καλύτερο. Από εκεί και πέρα έχουμε την αυθονία. Ό,τι θέλεις μπορεί να έρθει σε εσένα. Δηλαδή, μην περιορίζεις την ενέργειά σου και τον εαυτό σου. Σταμάτα να ρίχνεις τον εαυτό σου. Υπάρχει ένας μεγάλος κόσμος εκεί έξω με άπειρα αγαθά. Μην περιορίζεσαι. Η μεταμόρφωση αυτή είναι και προς την αυθονία. Ότι δηλαδή, σταματάς να περιορίζεις την ενέργειά σου και αρχίζεις να πιστεύεις το κάτι παραπάνω. Ξεκίνα να ζητάς παραπάνω. Και η φύση εδώ πέρα θα σου δοθούν φυσικά κάποια πράγματα. Δεν θα είναι ξένο, δεν θα έχει να κάνει με θαύματα, μόνο θα το νιώσεις ότι έπρεπε να γίνει και γενικότερα ήρθε η ώρα να καταλάβεις ότι η αυθονία είναι κομμάτι της φύσης. Είναι πολύ φυσικό και φυσιολογικό το να σου έρθουν όμορφα πράγματα, γιατί μέχρι τώρα είναι σαν να το αποθούσες όλο αυτό, σαν να έλεγες ότι αυθονία υπάρχει στα προβλήματα, στο στρες, στο άγχος, πάμε λίγο να το ανακυκλώσουμε όλο αυτό, να αλλάξουμε τρόπο σκέψης και σιγά σιγά αυτό είναι που θα σε παρασύρει στο να κάνεις πιο όμορφη τη ζωή σου. Πάρα πολύ όμορφα. Για να δούμε λοιπόν τι επηρεάζει τα επαγγελματικά σου μέσα στις επόμενες ημέρες. Έχουμε το ζώδιο του υδροχόου, η ελευθερία σου λοιπόν και η επανάσταση. Για κάποιους εδώ πέρα είναι ένας καιρός να ασχοληθούν περισσότερο με τη τεχνολογία, ό,τι αυτό φέρνει και να αφήσουν λίγο πίσω τα ιδανικά τους. Δηλαδή είσαι ένας άνθρωπος που τα θέλεις όλα λίγο άσπρο-μαύρο. Είναι αυτό που λέω και τίποτα άλλο. Και τέλος. Όμως βλέπεις εδώ πόση ενέργεια έρχεται και πόση ενέργεια φεύγει. Μάθε από τους άλλους που είναι γύρω σου και δεν χρειάζεται να περιορίσεις την ελευθερία σου. Περιόρισε την μόνο για λίγο. Μάθε αυτό που χρειάζεται. Η επαναστατική σου διάθεση θα είναι στο κέντρο των εξελίξεων. Θα θέλεις γενικά να πας κόντρα στο κύμα. Άστο.
Άσε αυτή την έντονη επαναστατικότητα. Κάτσε λίγο και κάνε υπομονή. Ποιος πλανήτης επίσης? Ο ουρανός. Είναι αυτό που λέμε η δυνατότητα για ξαφνικές αλλαγές. Η φώτιση, η αφύπνιση. Είναι σαν ξαφνικά να ξυπνάς στον κόσμο και ο κόσμος να λάμπει μπροστά σου. Να λες, εδώ είμαστε. Έχω ένα μεγάλο τεράστιο άνοιγμα μπροστά μου που μπορώ να το κάνω και να αλλάξει η ζωή μου. Ναι, πίστεψε εδώ στην αυθονία. Πίστεψέ το. Σταμάτα να πηγαίνεις κόντρα. Και ο 12ος ήχος. Δηλαδή, πολύ μεγάλες και έντονες αλλαγές είναι σαν να είναι υπέρ του δέοντος μεγάλες αυτές οι αλλαγές σε μια συγκεκριμένη περιοχή της ζωής σου. Δεν είναι ότι όλες οι περιοχές της ζωής σου θα αλλάξουν ξαφνικά, τα ερωτικά, τα επαγγελματικά κτλ. Εδώ, σε αυτό, έχουμε μεγάλες και έντονες αλλαγές. Και να ξέρεις ότι έχεις περισσότερη δύναμη από αυτή που πιστεύεις, γιατί είναι σαν να σε κάνανε να πιστέψεις λιγότερο στον εαυτό σου. Όσο πιο πολύ πιστεύεις εσύ σε εσένα, τόσο περισσότερα θα σου δίνονται κάποια πράγματα. Είναι σαν να λέμε ότι πατάς καλύτερα στα πόδια σου. Δεν θα μπορέσει κανένας να σου στερήσει κάτι που είναι αυτό που λέμε κατεξοχήν δικό σου. Είναι σαν να σου δίνει το σύμπαν όλα τα εφόδια. Ότι ναι, μετράς, είσαι πολύ σημαντικό κομμάτι της κοινότητας εδώ πέρα. Μη φοβάσαι κανέναν, πάμε να διεκδικήσουμε το κάτι παραπάνω. Μην αφήνεις κανέναν να σε ρίξει και να μειώσει την αξία σου. Εδώ λοιπόν, ναι, θα πρέπει να συμβιβαστείς λίγο, να πάρεις αυτό που λέμε κάποια μαθήματα, να συνειδητοποιήσεις ότι κάπου είναι σαν να λέμε ότι πρέπει να πάρεις κάτι ακόμα, να μάθεις κάτι ακόμα. Αλλά από εκεί και πέρα να ξέρεις ότι η ζωή σου θα αλλάξει πάρα πολύ. Όπως λοιπόν καταλαβαίνεις, τα πράγματα είναι πολύ θετικά. Από εκεί και πέρα, για να ολοκληρώσουμε, πάμε λίγο να δούμε πώς είναι γενικότερα τα πράγματα στο σπίτι μέσα στις επόμενες ημέρες και νομίζω ότι πραγματικά είναι η μέρα σου, είναι η εβδομάδα σου, είναι οι επόμενες 10 μέρες σου που λέμε εδώ πέρα. Για να δούμε λίγο και πώς θα είναι το οικογενειακό περιβάλλον σε εσένα. Ξεκινάμε με τον ήλιο, πάρα πολύ λοιπόν όμορφα σας βλέπουμε εδώ πέρα, χωρίς εντάσεις, ξεκάθαρα 5 πράγματα εδώ πέρα. 3 βεντάκτηνα θα σε συγχαρούν και όλες για τις επιτυχίες σου, για όσα συμβαίνουν στην επαγγελματική ζωή σου και βλέπεις εδώ πέρα με τον υπότι των ξυφών ότι φαίνεσαι ως πιο αποφασισμένος, αποφασισμένη. Βέβαια θα τρέχουν λίγο γρήγορα τα γεγονότα, οπότε μην περιμένεις αυτό που λέμε και γιορτές. Αλλά από εκεί και πέρα τα 3 κύπελα έρχονται πάρα πολύ χαρμόσυνα νέα στην οικογένεια για μια εγκυμοσύνη, για ένα γάμο αραβώνα, ξέρεις τέτοια νέα. Πάρα πολύ όμορφα λοιπόν τα πράγματα εδώ. Και με τον ακόλουθο των ξυφών είναι αυτό που λέμε ότι τα νέα έρχονται, αλλά θα το ρίξουμε και λίγο εντός εισαγωγικών προς το κουτσομπολιό, να το πω εγώ. Γενικά πάρα πολλά όμορφα πράγματα που έρχονται σε εσένα, σαν να μην τα προλαβαίνεις τα νέα. Πολύ όμορφα εδώ όλα, για να δούμε λίγο και το σύμπαν τι έχει να πει για εσάς. Ξεκινάμε με με την έκφραση των συναισθημάτων. Λοιπόν, εδώ πέρα θα ανοιχτούν κάποιες καρδιές, να το πω εγώ έτσι. Έχεις κάποια πρόσωπα στο οικογενειακό περιβάλλον που κρατάνε μυστικά και γενικότερα που δεν εκφράζονται. Είναι σαν να λέμε ότι ανοίγει ο ασκός του αιώλου και θα υποθούν κάποια πράγματα που έχουν παραμείνει κρυφά. Δηλαδή, κάποιος που έχει καταπιέσει πολύ τα συναισθήματά του, αυτό που λέμε κάποια παράπονα, και αυτό θα γίνει για να έρθει η θεραπεία στο συγκεκριμένο το πρόσωπο. Θα μπορούσε αυτό να είναι η αδερφή σου, ο αδερφός σου, η μαμά σου, ο μπαμπάς σου. Άστο λοιπόν αυτό το άτομο να εκφραστεί και ασφανεί λίγο πιο εντός εισαγωγικών, ίσως ανώριμος ο τρόπος που θα το εκφράσει. Στην πραγματικότητα έχει να κάνει με τη θεραπεία, την εσωτερική θεραπεία. Από εκεί και πέρα αυτό που χρειάζεται να καταλάβεις είναι ότι ναι, υπάρχει μια πιο υψηλή αλήθεια εδώ πέρα. Μην δώσεις βάση στις έντονες διακυμάνσεις των συναισθημάτων αυτού του προσώπου, να είσαι λίγο πιο διακριτικός, διακρατική και πάρε λίγο κάπως τα πράγματα στα χέρια σου, δώσε και εσύ τη συμβουλή σου. Και όλο αυτό γίνεται, λέει, για τη λύτρωση. Έρχονται κάποια πράγματα στο φως, κάποια παράπονα, κάποιες ανησυχίες, προκειμένου το συγκεκριμένο το άτομο να νιώσει αυτή την ανακούφιση ότι ναι, τα έχω βγάλει από μέσα μου. Οπότε έχουμε κάποιες συζητήσεις από καρδιάς εδώ πέρα που είναι πάρα πολύ καλό. Εύχομαι όλη αυτή η υπέροχη ενέργεια να σε βρει πάρα πολύ σύντομα. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο μπορείς να αφήσεις ένα like, ένα σχόλιο καθώς και να πατήσεις εγγραφή αλλά και το καμπανάκι για να σου έρχονται ειδοποιήσεις μόλις ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο σε αυτό το κανάλι. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξή σου και αν είσαι καινούρια, καλώς ήρθες. Εύχομαι λοιπόν να συνεχίσουμε να τα λέμε για καιρό. Να έχεις μια υπέροχη μέρα και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.